Άνοιγμα για τον Κόλια. Πάει ωραία από τον Σολτάνη. Σέντρα με το δεξί. Ο Χαριστέας. Γκολ! 1-0 από τον Πασά. Και όχι από τον Χαριστέα. Στο 11ο λεπτό. Ένα πάρα πολύ όμορφο τέρμα. Το οποίο νομίζω ότι στο μεγαλύτερο βαθμό ανήκει στον Κόλια και την καταπληκτική του προσπάθεια. Την τρίπλα στο Σολτάνη και τη σέντρα ακριβίας για τον Πασά. Ο οποίος απλά έβαλε το κεφάλι του με τον τρόπο που έπρεπε για να τη σπρώξει την μπάλα στα δίκτυα. Ο Καμαρά, ευκαιρία γκολ, 2-0 για τον Πανετολικό, με το που μπήκαμε στις καθυστερήσεις του πρώτου ημιχρόνου. Και ενώ έχουμε διαμαρτυρίες από τον Παπαζαχαρία και κίτρινη κάρτα από τον Βοσκάκη, οι παίκτες του Πανετολικού πανηγυρίζουν το γκολ του Καμαρά, με το οποίο φτάνουν στο 2-0. Γκολ το οποίο επιτεύχθηκε στο ξεκίνημα των καθυστερήσεων του πρώτου ημιχρόνου. Ο Παπαζαχαρίας πάει να γίνει το λάθος, βγήκε ο Βελίδης, δεν μπόρεσε, κενή αιστεία. Ο Χαριστέας 3-0 στο 47. Ολέτριο λάθος του Παπαζαχαρία, δεν μπόρεσε να το σώσει ο Βελίδης, ο οποίος πήγε βέβαια γρήγορα στην μπάλα, αλλά έπιασε αέρα στην προσπάθειά του να την διώξει. Και ο Χαριστέας που ακολουθούσε σκοράρει και κάνει το 3-0 για τον Πανετολικό στο ξεκίνημα του δεύτερου ημιχρόνου στο 47. Συγκλίνει το σουτ στην πλάτη του Σανκαρέ, η μπάλα πηγαίνει στο Χαριστέα. Χαριστέας με τον Παπαζαχαρία, γυρίζει, κοντράρει, μπάλα 4-0, δεν μπορούσε ο Βελίδης. Στο 52, 4-0 για τον Πανετολικό. Το γκολ χρεώνεται και πάλι, πιστώνεται μάλλον στον Χαριστέα, όπως και αυτό στο 47ο λεπτό. Σέντρα, βγήκε ο Τσενάμο. Ο Μπουμάλ, πήρε ο Γιαννιώτας από καλή θέση, γκολ, 4-1 στο 74. Το γκολ από τον Γιαννιώτα που το πανηγυρίζει και είναι αφιερωμένο σε έναν άνθρωπο ο οποίος είχε ταυτίσει τη ζωή του με τον Άρη, στον Στέφανο Γιώρη, ο οποίος δεν είναι πια κοντά μας. Ανέβηκε ο παλαιολόγος και πήρε την μπάλα. Σέντρα, η ευκαιρία, γκολ, ο Φερνάντες. Άλλο ένα λάθος στην άμυνα του Άρη. Το εκμεταλλεύεται ο Φερνάντες αυτή τη φορά. Απαντά πάρα πολύ γρήγορα στον γκολ που πέτυχε ο Γιαννιώτας και 5-1 το σκορ στο 76.